Γιατί ο Πέρς είναι στο φούρνο μικροκυμάτων? Αλήθεια? Wow, ο Πέρσης στο φούρνο μικροκυμάτων. Τι είπατε? Αλήθεια? Θεέ μου, είναι αλήθεια! Φίλε, υπάρχει ο Πέρσης στο φούρνο μικροκυμάτων. Θέλω να το δω. Λοιπόν, φαίνεται ότι ψήνεται αρκετά σωστά. Και ο Χέντρι θέλει να το δει κι αυτός. Ναι, ο Πέρσης στο φούρνο μικροκυμάτων, από εδώ. Αναρωτιέμαι ποιος το έβαλε εκεί. Μπορούμε να δούμε τον Πέρση στο μικροκυμάτων, παρακαλώ. Δεν μπορώ να το πιστέσω. Είναι όντως μέσα στο φούρνο με Ξέρω αυτό. Πικάτσου! Γιατί κανείς δεν προσπαθεί να τον βοηθήσει? Δεν τους νοιάζει καθόλου? Μπορώ να ρωτήσω μόνο ένα πράγμα? Γιατί ο καλύτερος μου φίλος έχει κολλήσει μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων? Φαίνεται ότι είναι έτοιμο. Βομβαρισμός 10.